Πόσα κρασιά πάνω κάτω δοκιμάζεις το χρόνο? Μετρημένα, μέχρι πέρσι Τι εννοείς μετρημένα, μισό λεπτό? έχω αρχείο και έχω τα πάντα, τι δοκιμάζω σε ένα χρόνο. Μετρημένα δοκιμάζω γύρω στα 1500 δείγματα. Με αυτά που δοκιμάζω και για τις πιστοποίησεις μου και για αυτά που δοκιμάζω για τη δουλειά μου. Και όλα αυτά είναι από διάστημα από Οκτώβρη μέχρι Απρίλη. I had all kind of women to deal with, you know, so I put them all together and made one out of it, you know, so it's wine, whiskey and... Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο εδώ στο Κελάρι. Είμαι η Σοφία Τσίκου και είμαι πολύ χαρούμενη για τον καλεσμένο που έχω σήμερα απέναντί μου. Εάν κάποιος διαβάσει το βιογραφικό του, μπορεί να νομίζει με πρόχειρα μαθηματικά ότι είναι γύρω στα 40 σε ηλικία. Όμως η εμφάνισή του και η πραγματική του ηλικία απέχουν πάρα πολύ από αυτό το νούμερο. Πρόσφατα πρόσθεσε ένα ακόμη λιθαράκι, ή μάλλον καλύτερα έναν ογκόλιθο, σε αυτό το βιογραφικό, τον τίτλο του καλύτερου Έλληνα Ινοχώου για το 2024. Αμέσως μπορείτε να καταλάβετε για ποιον μιλάω. Γιώργο Ζεβογιάννη, καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Έχεις συνειδητοποιήσει τι έχει συμβεί? Ναι. Δεν έχει αλλάξει τίποτα στη ζωή σου αυτές τις μέρες? Έχει αλλάξει ένα συναίσθημα μέσα μου. Νιώθω πάρα πολύ καλά. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος. Πέτυχα ένα στόχο που είχα θέσει πολλά χρόνια πίσω. Ένα όνειρο πριν καν ξεκινήσω καλά με αυτό. Και κατά τα άλλα, τι να σου πω, πέρα από τη χαρά που είναι απερίγραφη, όλο το υπόλοιπο δεν περιγράφεται με λόγια. Όλο αυτό που συμβαίνει μέσα μου αυτή την περίοδο. Ισχύει ότι κάπου πρέπει να άκουσα να διάβασα ότι δεν πήγαινες για την πρωτιά, ήθελες απλά να είσαι στην τριάδα? Έθεσα τους στόχους έναν. Όταν από τον προημιτελικό πας να κερδίσεις, χάνεις το στόχο. Γιατί από το βήμα 1 προς το βήμα 5 απέχουν 4 βήματα. Οπότε εγώ θεώρησα να κάνω ένα-ένα τα βήματά μου και εφόσον ανέβω στην τριάδα που ήταν ο πρώτος στόχος, να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να κερδίσω. Από εκεί και πέρα δεν θεωρούσα ότι είμαι φαβορί. Υπήρχαν 3 παιδιά που είχαν κατέβει και πέρσι. Εγώ είχα πει από τους διαγωνισμούς από το 2020 που ήταν τελευταία φορά που κατέβηκα. Και προσπαθούσα σιγά σιγά με τον αγώνα που έκανα με τον εαυτό μου κυρίως να ανέβω στη σκηνή. Εφόσον ανέβηκα στη σκηνή, είπα ότι θα το διασκεδάσω και όποιο αποτέλεσμα και να είναι, δεν θα ήταν σίγουρα κακό εφόσον είχα μπει στην τριάδα. Παίζει ρόλο αυτό το ότι ήσουν έτσι χαλαρός? Δηλαδή, αν είχες βάλει στόχο από την αρχή την πρωτιά, θα ήσουν πιο σφιγμένος και υποθέτω, μάλλον δεν θα το έχεις απολαύσει τόσο πολύ και ίσως να μην ήσουν τόσο χαλαρός έτσι ώστε να σε πάει από μόνο του. Θεωρώ ότι αν το είχα βάλει στόχο και είχα κεντρήσει μόνο σε αυτό, θα είχα χάσει τον αρχικό στόχο, που ήταν η τριάδα. Από εκεί και πέρα δεν είχα λόγο να μην το απολαύσω. Ανέβηκα σκηνή, υπήρχε κόσμος κάτω, ήταν κάτι πολύ πρωτόγνωρο, ήταν κάτι που δεν είχα ξανακάνει. Οπότε με οδήγησε στο να πετύχω το τελικό στόχο, τον μετέπειτα στόχο που ήταν ώστε να βγω νικητής. Τέλεια. Πάμε, πριν συνεχίσουμε την κουβέντα που φαίνεται πολλά υποσχόμενη, πάμε να μας πεις λίγα λόγια, να μας δώσεις ένα μικρό βιογραφικό για τους ανθρώπους που ίσως να μην σε γνωρίζουν τόσο καλά και δεν είναι από αυτό το χώρο. Είμαι 31 χρονών, μένω στην Αθήνα από το 2017, μεταξύ Αθήνας και Μυκόνου. Έχω τελειώσει τουριστικές επιχειρήσεις στο τότε ΤΕΙ, πλέον Πανεπιστήμιο Πατρών. Ανέκαθεν σαν φοιτητής δούλευα στην εστίαση, μ' άρεσε πάρα πολύ. Σκέψου ότι δεν γεννήθηκα σομελιός, νομίζουν πάρα πολύ. Δούλευα σε ψισταριά, σε καφετέριες, μετά σε εστιατόρια και έκανα μια εργασία για τα καλά εστιατόρια στην Ελλάδα και έβλεπα αναφορά στο σομελιέ και στο μενού ντεγκουστασιών και μου κάνει τρομερή εντύπωση. Και έτσι μαγεύτηκα με αυτήν την διαφορετικότητα που υπήρχε στο κρασί. Τότε ήξερα μόνο λευκό, ροζ και κόκκινο. Όπως πολύ. Όπως πάρα πολύ. Και ξετρελάθηκα και λέω θα κάνω αυτό για δουλειά. Τότε δούλευα σε μια ψισταριά και μετά σε ένα μαγειρίο. Παραιτήθηκα από τις δουλειές. Πήγα σε ένα μαγαζί που είχε εμφιαλωμένο κρασί. Συνέχισα και το χειμώνα στο χειμερινό μαγαζί του ίδιου ιδιοκτήτη. Και έπειτα με πήραν στον άμμο στη Μύκονο, όπου ξεκίνησα να δουλεύω.
Εκεί εντρήφησα, δοκίμασα πάρα πολλά κρασιά, είδα πάρα πολλά κρασιά που είχα διαβάσει. Τότε δεν είχα κάποιο επίπεδο και με ρωτάγαν συνέχεια αν έχω level 3. Είχα διαβάσει πάρα πολύ μέσα. Από το 2016 μέχρι το 2017 είχα διαβάσει πάρα πολύ. Θεωρούσαν δηλαδή ότι με αυτά που έλεγες έχεις εκπαιδευτεί πάρα πολύ. Ναι, θεωρούσα ότι είχα εκπαιδευτεί γιατί ήξερα κρασιά, ήξερα πράγματα. In the meantime, πριν φύγω από την Πάτρα, δεν ήξερα για τους διαγωνισμούς τότε και έχει πέσει στα χέρια μου στο κουρίο που πήγαινα ένα τεύχος συνοχώου όπου είχε αφιέρωμα στον Άρη Σκλαβενίτη και εκεί λέω μακάρι κάποια στιγμή να το κάνω κι εγώ αυτό. Και εκεί έθισε η πρώτη μου σκέψη περί των διαγωνισμών. Μετά από τον Άμμος ήρθα στην Αθήνα, τελείωσα το Genius in Gastronomy, σχολή του Γιώργου του Λούκα, έκανε την πρακτική μου ως groom, άκυρο, για να τελειώσω σχολή. Και κάποια στιγμή χτύπησε το τηλέφωνό μου, με πήραν τηλέφωνο του Σκορπιό, κάναμε κάποιες κουβέντες και ξεκίνησε το Junior Sommelier 2018. Ένα πολύ πετυχημένο καλοκαίρι για μένα. Μετά πήγα στρατό, ξανά καλοκαίρι στο Σκορπιό. Μετά από συζητήσεις που είχα κάνει και με τον Άρη πριν το στρατιωτικό, πήγα δούλεψα στο Innocent. Δυστυχώς μετά ήρθε ο COVID. Το καλοκαίρι εκείνο άνοιξε ο Σκορπιός τον Ιούλιο. Εκεί δεν συνέχισε ο τότε head sommelier που ήταν στο μαγαζί. Έγινα head sommelier του Σκορπιού. Μόνος μου ήμουν head του εαυτού μου. Δεν υπήρχε δεύτερο sommelier εκείνη τη χρονιά. Και το 2020 το χειμώνα ξανά είχαμε καραντίνα, δούλεψα κάπου. Και το 2021 συνέχισα να δουλεύω στο Σκορπιό. Ήμουν head sommelier μέχρι και αυτό το καλοκαίρι. Όπου από τον Νοέμβρη και μετά, εφόσον υπάρχουν και τα project του εξωτερικού, στην Τουρκία που ανοίγουμε τώρα και στον Νοέμβρη στο Μεξικό, πλέον είμαι ο Head of Wine του ομίλου σε Ελλάδα και εξωτερικό, όπου υπάρχει Σκορπιός, είμαι υπεύθυνος για το Wine Program. Και σε θέματα πιστοποίησεων, πέρα από το expert που έχω τελειώσει Genius in Gastronomy, είμαι και πιστοποιημένος Advanced Sommelier από το Court of Master Sommelier και περιμένω τα αποτελέσματα της πιστοποίησης του ΑΖΗ διπλώμα της Παγκόσμιας Ένωσης, που θα είναι τον επόμενο μήνα. Μου είπες τόσα πολλά, πρέπει να τα σπάσουμε λίγο, να τα πάρουμε από την αρχή ένα. Αρχικά δεν ήξερα την ιστορία, το πώς σε μάγεψε το κρασί και το πώς ασχολήθηκες. Δεν έχεις κανέναν μέσα από την οικογένεια να σε μοιήσει σε αυτό δηλαδή? Κυριολεκτικά, κανένας στο σπίτι δεν πίνει αλκοόλ. Κανένας. Είμαι ο μόνος. Πώς γίνεται αυτό? Η αλήθεια είναι ότι μέχρι το δεύτερο έτος ούτε εγώ έπινα αλκοόλ. Καθόλου. Και μετά ξεκίνησα με τους φίλους μου και σιγά σιγά ξεκίνησα να πίνω. Ποιο δεύτερο έτος? Δεύτερο έτος στο πανεπιστήμιο. Δεν γίνεται σαν έφηβος να μην έχεις να μην έχεις την περιέργεια έστω να δοκιμάσεις. Gordon Space. Όχι. Δεν είχα καμία περιέργεια. Δεν μου είχε κεντρήσει το ενδιαφέρον. Ήμουν ένα παιδί που έπαιζα φανετικά ποδόσφαιρο τότε και δεν μου κέντριζε το ενδιαφέρον ούτε να καπνίσω, ούτε να πιω αλκοόλ, ούτε να ξενυχτάω. Ήμουνα πολύ dedicated σε αυτό που έκανα και το συνέχισα μέχρι το δεύτερο έτος. Μετά ξεκίνησα να δουλεύω σαν PR. Θεός να με κάνει. Σε ένα μαγαζί στην Πάτρα και τότε ξεκίνησα ταπεινά και εγώ με whisky, κόλλα, ρούμι, κόλλα, όπως όλοι ξεκινάμε να πίνουμε γλυκά ποτά. Αβάνα και τα λοιπά. Και έπινα τότε μη γλυκά κόκκινα κρασιά στα κρασάδικα της Πάτρας. Η αλήθεια είναι ότι το πρώτο έτος, όταν άκουσα τι είναι η δουλειά του sommelier, λέω τι δουλειά είναι αυτή. Δεν μου κέντρισε καθόλου το ενδιαφέρον. Ωραία, περίμενε λίγο. Στην ψισταριά, όταν διάβασες για το εμφελωμένο κρασί, για τι μου είπες, για το sommelier και όλο αυτό. Τι ακριβώς ήταν αυτό που σε μάγεψε? Θα σου πω. Εγώ έβλεπα τώρα ένα μενού ντεγκουστασιών με διαφορετικά κρασιά, εμφιαλωμένα. Και λέω, τι φάση. Και μετά μπαίνω στο ίντερνετ, γκουγκλάρω και βλέπω ποικιλίες λευκού κρασιού. Και ξαφνικά εκεί που νομίζω ότι είναι λευκό, ροζέ, κόκκινο, βλέπω δεκάδες ποικιλίες κρασιού. Και διαβάζω για αρώματα, και διαβάζω για γεύσεις, και διαβάζω για οξύτητες, για σώμα, για δομή. Και λέω, τι είναι αυτό το πράγμα. Ξανά στις ερυθροπές ποικιλίες το ίδιο, στις ερυθρές ποικιλίες το ίδιο. Και λέω, τι γίνεται εδώ, αυτό είναι διαστημικό. Είναι διαστημικό. Χωρίς να έχεις δοκιμάσει. Χωρίς να έχω δοκιμάσει. Δεν έπινα κρασί. Και τότε με τους φίλους μου που ήμασταν στην Πάτρα συμβητές, αγοράζαμε κάθε Παρασκευή. Γλυκιά μαυροδάφνη. Όχι. Αυτό το κάναμε στο καρναβάλι. Λοιπόν.
Και τότε παίρναμε κάθε Παρασκευή ένα μπουκάλι εμφιαλωμένο κρασί. Είχαμε βρει μια κάβα κοντά στο μαγαζί που δούλευα. Εφόσον είχα παραιτηθεί από την ψισταριά που δούλευα τότε. Και ξεκίνησα να δοκιμάζω και άρχισα να γράφω αυτά που φανταζόμουν μάλλον ή που έβλεπα ή που διάβαζα στην πίσω ετικέτα. Σαν γευστικά χαρακτηριστικά. Σαν γευστικά χαρακτηριστικά, ναι. Και άρχισα να βρίσκω σιγά σιγά τι γίνεται. Και εφόσον μετά από κάποιους μήνες είχα δοκιμάσει αρκετά κρασιά του ελληνικού αμπελώνα, άρχισα να λέω γιατί λένε σαν το καλό παλιό γαλλικό κρασί. Και άρχισα να ψάχνω τι γίνεται στον υπόλοιπο κόσμο. Και είχα δει τι γίνεται στην Γαλλία κάποια πράγματα, είχα δει τι γίνεται στην Ιταλία, στην Αυστραλία, θυμάμαι διάφορες περιοχές και χώρες. Και όταν πήγα και δούλεψα πρώτη φορά στον Άμμος, όλα αυτά ήρθαν σε πολύ μπούσουλα το τι συμβαίνει. Τα κλείτωσα πολύ καλύτερα στο μυαλό μου. Όταν ξεκίνησα και τη Genius Gastronomy, διότι πήρα ένα πολύ σοβαρό μπούσουλα στο τι πραγματικά πρέπει να ξέρω. Διότι τότε διάβαζα πολύ πιο χαοτικά από ό,τι διαβάζω τώρα. Και μπόρεσα και ανέπτυξα πάρα πολύ τις γνώσεις μου και έβαλα πολύ σοβαρό μπούσουλα στο κεφάλι μου στο πώς θα διαβάζω από τότε μέχρι τώρα. Είχες δώσει. Πότε ήταν η πρώτη φορά που έδωσες, ποια χρονολογία όταν έδωσες πρώτη φορά, πήρες μέρος μάλλον στο διαγωνισμό των ενοχών, του 19 ήτανε? Το 19 κατέβηκα για να κατέβω. Ήμουνα τότε στο στρατό και απλά ζήτησα 4 μέρες άδεια για να πάω να δω πώς είναι. Δεν είχα καμία φιλοδοξία. Εκεί είναι που βραβεύτηκες ως ο νεότερος? Την επόμενη χρονιά. Okay. Την επόμενη χρονιά, το 20. Το 19 πήρα 3 μέρες άδεια από το στρατό για το διαγωνισμό. Πήγα, το είδα πώς είναι, έφαγα την κρυάδα μου και λέμε την επόμενη χρονιά πάμε να κάνουμε κάτι καλό. Την επόμενη χρονιά μπήκα στον ημιτελικό, πήρα την 6η θέση, not bad, not good, και πήρα το βραβείο του νεότερου συμμετέχον του διαγωνισμού. Από τότε μέχρι τώρα, αν μπορείς να θυμηθείς τον Γιώργο, πώς διάβαζε τότε και τι επίπεδο είχε, πώς θα σε χαρακτηρίζεις? Η αλήθεια είναι ότι κοιτώντας τον εαυτό μου πίσω, για τα 26 μου τότε, ήμουν σε πολύ καλό επίπεδο, θεωρώ. Διάβαζα πολύ πιο άναρχα από ό,τι διαβάζω τώρα, δηλαδή έχουν περάσει 4 χρόνια. Πλέον διαβάζω πολύ πιο συγκροτημένα, έχω ανεβάσει πάρα πολλά επίπεδα, προφανώς, και έχω δουλέψει και πάρα πολύ με τον εαυτό μου κυρίως και μετά και με άλλους ανθρώπους. Θεωρώ ότι αυτό που είχα κάνει τότε, για τότε ήταν πάρα πολύ καλό. Αν θα ήμουν ένα λιθαράκι παραπάνω στο πώς είμαι τώρα, θα ήταν κακό. Δεν θέλω να πω τη λέξη αποτυχία. Δεν θα είχα εξελιχθεί σωστά για το πώς ήμουνα τότε. Όπως δείχνει η ιστορία προς το παρόν, εξελίσσομαι αρκετά καλά στο γνωστικό μου επίπεδο. Το προσπαθώ πάρα πολύ και θεωρώ ότι δεν έχω φτάσει ούτε στο 30% εκεί που θα ήθελα να είμαι. Εντάξει, άλλωστε το κρασί είναι και μια απέραντη θάλασσα που όσοι ασχολούμαστε με αυτό θεωρώ ότι κολυμπάμε οριακά στις ακτές του σχεδόν. Ποτέ δεν θα καταφέρεις να κατακτήσεις ολόκληρη τη γνώση που υπάρχει. Όχι. Η αλήθεια είναι πως διαβάζουμε και είτε ξεχνάμε πράγματα, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλος όγκος, είτε βγαίνουν καινούρια πράγματα, ναι. είτε αλλάζει αυτό που γνωρίζεις, διότι αλλάζουν οι νομοθεσίες, αλλάζουν οι καιροί, αλλάζει το ένα, αλλάζει το άλλο. Και δεν είναι και μόνο το κρασί. Πιάνουμε μετά και άλλους παραμέτρους που είναι το αλκοόλ, είναι τα τσάγια, είναι οι καφέδες, είναι τα πουρα. Πιάνεις και άλλα κομμάτια. Είναι η γενική γαστρονομία. Πρέπει να γνωρίζουμε την παγκόσμια γαστρονομία. Τι συμβαίνει εάν θεωρούμε πως είμαστε σε υψηλό επίπεδο. Πρέπει να γνωρίζουμε ποια είναι τα καλά εστιατόρια όταν θα πάμε στην Αθήνα. Τυχαίο το παράδειγμα. Είμαστε στην Αθήνα. Πρέπει ως συνοχόοι να ξέρουμε ποια είναι τα εστιατόρια με αστέρι Μισελέν, ποια είναι τα εστιατόρια που είναι φιλόδοξα για αστέρι Μισελέν, ποια είναι τα Μπιλ Κουρμάν. Πρέπει να ξέρουμε ακόμα και ένα εστιατόριο το οποίο είναι πιο καθημερινό, αλλά έχει κάτι να σου πει. Είναι χρέος μας να γνωρίζουμε αυτά τα πράγματα. Οπότε δεν σταματάει όλο αυτό. Και υπάρχει και το τρίκ μετά ότι σε αυτή τη δουλειά, άμα θέλει κάποιος να μας πιάσει αδιάβαστο, θα μας πιάσει και it's okay. Και πρέπει να είμαστε εντάξει με τον εαυτό μας, ότι δεν θα τα μάθουμε ποτέ όλα και ότι θα πορευτούμε με αυτό. Να σε ρωτήσω σε αυτό το σημείο,
όταν προετοιμάζεσαι για έναν διαγωνισμό, ποια είναι η ρουτίνα που κάνεις? Σε διάβασμα, πόσες ώρες διαβάζεις? Επίσης, να πω σε αυτό το σημείο, όταν είχα έρθει, επειδή γνωριζόμαστε, είχα έρθει μια φορά στο σπίτι σου, την περίοδο που έδινα κι εγώ εξετάσεις, ήταν κοντά να δώσω για μια επιστοποίηση. Πρώτη φορά μπήκα μέσα σε ένα σπίτι που είχε παντού χάρτες, παντού χαρτάκια, παντού ερωτήσεις. Περνούσες από πόρτες και στις κάσες είχες ερωτήσεις, περιοχές, λίγο πιο κομμένους μικρογραφία χάρτες και μου λες, περνάω και τα βλέπω. Άμα περάσεις 5 φορές από το ίδιο σημείο από την τάδε πόρτα και δεις το ίδιο πράγμα 5 φορές, κάτι θα σου μείνει. Και το εφάρμοσα και εγώ. Και πραγματικά δούλεψε. Είναι για να σου μείνει υποσυνείδητο. Πρέπει να δεις τώρα πόσο γεμάτο χαρτάκι είναι το σπίτι που προετοιμαζόμαι για το διαγωνισμό. Πρώτα απ' όλα. Περνάς, τα κοιτάς, δεν τα διαβάζεις δεύτερη φορά και φεύγεις. Ξαναπερνάς, τα κοιτάς, δεν τα διαβάζεις δεύτερη φορά και φεύγεις. Κάποια στιγμή θα σου μείνει υποσυνείδητο και θα σου κάνει κάποιος μία ερώτηση ή θα πει κάποιος κάτι σε μία κουβέντα και ξαφνικά θα αρχίσεις να ραδιάζεις πληροφορίες για τις οποίες δεν είσαι σίγουρος αν τις ξέρεις. Και μετά πας και το ψάχνεις και λες, αυτό το ξέρω από εκεί. Αλλά δεν το θυμάσαι το έχεις διαβάσει. Είναι όπως το να δεις κάποιον γνωστό στο δρόμο και να λες, εσύ δεν ήσουν εκεί χθες? Ναι. Ναι, σε είδα, ήμουν εκεί, έκανα αυτό. Ναι, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με τα flashcards που έχω στις έχω flashcards σε συγκεκριμένα σημεία. Στο σπίτι έχω σε όλες τις κάσεις που περνάω, στο σπίτι. Έχω στη βιβλιοθήκη, όπως μπαίνεις αριστερά στο σπίτι. Και μετά έχω εκεί που διαβάζω, που εκεί που διαβάζω γίνεται ένας πανικός. Που πλέον, επειδή δεν διαβάζω μόνο στο γραφείο, διαβάζω και στο σαλόνι για να μην βαριέμαι. Στο σαλόνι δεξιά, που είναι ο τοίχος, δίπλα στην τραπεζαρία, γίνεται και εκεί ένας πανικός. Η προετοιμασία δεν είναι μια προετοιμασία που κάνεις για ένα μήνα. Εγώ διαβάζω όλο το χρόνο, όσο μπορώ, διότι μέσα στη σεζόν δεν μπορώ να διαβάζω όπως θέλω. Κάνω ένα gap γύρω στους 3,5 μήνες. Ήθελα να σε ρωτήσω και για τη σεζόν, αν μπορείς με το πρόγραμμα. Δυστυχώς κάνω ένα gap για 3,5 με 4 μήνες που δεν διαβάζω καθόλου. Παρ' όλα αυτά, όταν είμαι στην αρχή της σεζόν που είμαι πιο χαλαρός και όταν χαλαρώνω, προσπαθώ να διαβάζω έστω και 1 ώρα τη μέρα, που δεν είναι κάτι, έτσι ώστε να μπορώ να αρχίζω να ξαναέχω επαφή. Άρα διαβάζει συνέχεια. Το διάβασμα δεν έχει να κάνει μόνο με το έμπρακτο διάβασμα. Κάθομαι μπροστά σε ένα γραφείο, έχω το βιβλίο μου και διαβάζω. Έχει να κάνει με τα ταξίδια που κάνεις στενικά και μαθαίνεις πράγματα και ρωτάς πράγματα. Όσοι έχουν κάνει ελληνικά ταξίδια μαζί μου, ξέρουν ότι θα ρωτήσω σε περισσότερα πράγματα και άλλα τόσα από αυτά που περιμένουν να ακούσουν. Δηλαδή, μπορεί να ρωτήσει τον Γιώργο το Βαρθαλαμάκη, που όλοι μου λένε θα ρωτήσει και άλλα για να ξέρω. Και τα κρατάς, πιάνεις το χώμα, μυρίζεις, βλέπεις τα πάντα γύρω σου, μιλάς με τους συνοποιούς. Αυτό είναι διάβασμα. Το να κάτσουμε εμείς οι δύο, να πιούμε ένα κρασί και να μου πεις κάτι για ένα κρασί που δεν ξέρω και να κάθομαι να ακούω τα δικά σου γευστικά χαρακτηριστικά και αυτό πώς γεύομαι εγώ το κρασί, είναι διάβασμα. Μετά στο έμπρακτο κομμάτι, σε αυτό που κάθομαι σε ένα γραφείο, προσπαθώ να διαβάζω 3 με 4 ώρες τη μέρα, at least, και τα Σαββατοκύριακα μπορεί να κάνω όλη μέρα αυτό το πράγμα που το χωρίζω. Γενικά κάθομαι, διαβάζω. Όταν θα πω ότι είμαι σε περίοδο διαβάσματος, κάθομαι και γράφω σε ένα χαρτί, σε ένα ημερολόγιο, ακριβώς τι πάω να διαβάσω. Και τηρείς αυτό το πράγμα. Ναι. Μου φαίνεται απίστευτα κουραστικό. Θα σου πω. Είχα διαβάσει και έτσι το εφάρμοσα, ότι όταν γράφουμε κάτι, υποσυνείδητα μας γίνεται δέσμευση. Οπότε εγώ το τηρώ αυτό τα τελευταία 2 χρόνια. Κάθομαι, γράφω το πρόγραμμά μου το καθημερινό και αυτό για μένα είναι μια δέσμευση. Τώρα που έκανα προετοιμασία για 3 πράγματα, γιατί έδωσα το advance τον Ιούνιο. Έδωσα advance τον Γενάρη. Ο διαγωνισμός 1 με 2 Μάρτη και 4 Μαρτίου ήταν το αζή διπλώμα. Εγώ όταν γύρισα τον Οκτώβρη, μέχρι και τώρα, μέχρι Δευτέρα που μας πέρασε, είχα μια συγκεκριμένη ρουτίνα. Ξύπναγα 6 ώρα το πρωί, διάβαζα μέχρι 9-9,5 ώρα. Okay. Μετά πήγαινα για δουλειά. Στη δουλειά, για να μην καίγομαι, δεν ασχολιόμουν καθόλου με το διάβασμά μου. Όταν γύρναγα σπίτι, δεν δούλευα. Αν χρειαζόταν να δουλέψω έξτρα από το γραφείο, πήγαινα έξω.
Συνήθως πήγαινα στο Innocent. Οπότε το σπίτι είναι ο χώρος που διαβάζεις μόνο. Ακριβώς. Γύρναγα σπίτι μου, έδινα 1 ώρα κενό. Αν έφτανα σπίτι 7,5 ώρα, μέχρι τις 8,5 καθόμουνα. Και 8,5 μέχρι 11-11,5 διάβαζα. Μετά δεν διάβαζα παραπάνω από τις 11,5, έπεφτα για ύπνο. Και ξανά και έκανα αυτή τη ρουτίνα. Εγώ κάπως δεν αισθάνομαι καλά με αυτό το πρόγραμμα. Χρειάζομαι λίγο κρασί να βγω. Οπότε θα ήθελα να ανοίξουμε αυτό που μας έφερες. Τέλεια. Γιατί ξαφνικά νιώθω, δεν ξέρω, ότι δεν κάνω τίποτα εγώ. Ότι απλά κοιμάμαι, δουλεύω και that's it. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι επειδή το κάνω εγώ, δεν σημαίνει ότι θα βοηθούσε εσένα. Επίσης, δεν θεωρώ ότι και όλος ο κόσμος και όλοι οι άνθρωποι που τους αρέσει το κρασί, είτε τους αρέσει το κρασί μάλλον, είτε δουλεύουν πάνω στο κρασί, μπορούν να κάνουν όλο αυτό το πράγμα που κάνετε εσείς, που θέλετε να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς, να κυνηγάτε επιστοποιήσεις, να φτάσετε σε ένα επίπεδο πολύ πιο υψηλό από κάποιους άλλους. Είναι πραγματικά πρωταθλητισμός αυτό το πράγμα. Είναι. Και δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Είναι. Σταμάτη, θα πιεις μαζί μας. Εννοείται θα πιω, Σταμάτης κάθε φορά πίνει. Σταμάτη, έλα, γιατί μας σερβίρει ο καλύτερος Έλληνας σομελιέ. Σε παρακαλώ. Επειδή εγώ διαβάζω έτσι, πέρσι διάβαζα πολύ περισσότερο. Κατάλαβα ότι δεν ήταν αποδοτικό. Πέρσι δεν δούλευα 2 μήνες, Νοέμβρη-Δεκέμβρη, και μπορεί να διάβαζα 9 ώρες τη μέρα. Παρατήρησα και δεν έβγαινα και από το σπίτι καθόλου. Καθόλου όμως. Ήμουνα πολύ dedicated. Φέτος που ήμουνα λίγο πιο χαλαρός με τον εαυτό μου, που μπορεί να έβγαινα απόγευμα, να κάνω μια βόλτα, τίποτα άλλο. Να πάω να δω έναν φίλο. Αλλά με όρια πάντα. Πες ότι κανόνιζα εγώ, εσύ και ο Σταμάτης να βγούμε για ένα κρασί, θα έπινα ένα κρασί, θα είχα πει ότι 9 η ώρα θα γυρίσω και 9 η ώρα θα γύριζα. Μπαμ, θα έβγαινε για 1-2 ώρα. Ωραία. Και αυτό με χαλάρωνε. Είχα σκοπό να σε ρωτήσω για αυτό λίγο παρακάτω, αλλά εφόσον μου δίνεις την πάσα θα το κάνω τώρα. Δεν θέλω να το βάλω σε ένα πέπλο ματαιότητας και να σου πω πες μου τι έχει στερηθεί. Αλλά πραγματικά θα ήθελα να μάθω σε ένα τέτοιο επίπεδο στο οποίο βρίσκεται ένας άνθρωπος σαν εσένα, τι του έχει λείψει. Δεν θεωρώ ότι σου λείπει κάτι. Είναι επιλογή. Όταν πεις ότι θα κάνω συγκεκριμένα πράγματα και θα στερηθώ συγκεκριμένα πράγματα για ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα, είναι επιλογή. Δηλαδή ότι δεν θα κάτσω να βγω μέχρι αργά. Δεν θα πάω έξω με τους φίλους μου για καφέδες. Δεν θα κάνω κάποιο ταξίδι μια συγκεκριμένη περίοδο. Ενώ ξέρετε όλοι ταξιδεύω πολύ. Ναι. Αλλά μπορεί να πω ότι φέτος, ας πούμε, όλοι γνωρίζετε ότι κάνω πολλά ταξίδια τον γενναίο σεζόν. Φέτος δεν έλειψα πάνω από 14 μέρες από την Αθήνα. Γιατί έχεις βάλει ένα στόχο. Γιατί είχα βάλει ένα στόχο. Άλλο που χρειάστηκε να ταξιδέψω με τη δουλειά μου, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Για εμένα δεν ταξίδεψα. Γιατί αν ταξίδευα πάλι 2 μήνες, όπως έκανα πέρσι και πρόπερσι, δεν θα μπορούσα να ήμουν focus στο στόχο μου. Πολύ λογικό. Οπότε, κάνεις πράγματα για σένα, δεν σε αναγκάζει κανείς το να φτάσεις σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο, να βάλεις συγκεκριμένους στόχους που είναι πάρα πολύ δύσκολοι. Το κάνεις ξεκάθαρα για σένα, οπότε δεν θεωρώ ότι είναι στερήσεις. Θεωρώ ότι η χαρά που παίρνεις όταν αξιοποιείς τους στόχους σου, όταν τους ολοκληρώνεις, είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να νιώσει κανείς. Πού θέλεις να μας ταξιδέψεις τώρα με αυτό το κρασί που έφερες? Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι στα επεισόδια που θα έχεις μόνιμα λευκά και κόκκινα κρασιά. Okay. Έφερα ένα κρασί που μου αρέσει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι τρομερό value for money, είναι τρομερά νόστιμο. Η ιστορία ξεκινάει το 1956. Είμαστε στην περιοχή του Μπαντόλ. Μπαντόλ είναι στην νοτιοανατολική Γαλλία, στην Προβυγγία. Είναι μια ονομασία προέλευσης όπου έχει βάση το Μουρβέρτ. Και εδώ έχουμε ένα ροζέ το οποίο έχει βάση το Μουρβέρτ. Να πούμε ότι, επειδή μας παρακολουθεί και κόσμος που μπορεί να μην ξέρει και θέλω να έχει ένα πιο εκπαιδευτικό χαρακτήρα αυτή η εκπομπή και πολύ σωστά το ξεκινάς, το Μουρβέρτ είναι ερυθρή ποικιλία. Είναι στη συγκεκριμένη ονομασία προέλευσης βλέπουμε κόκκινες ποικιλίες κυρίως. Και εδώ βλέπουμε ένα blend που είναι Μουρβέρτ, έχει Σινσό, έχει Γκρενάζ και έχει λίγο σειρά. Αυτά είναι τα σταφύλια που έχει
φυτεμένο το κτήμα. Το κτήμα γενικά τα domains OT, λέγεται domains OT διότι είναι 3 εινοπία στην ουσία. Είναι το Satoru Masan που έχουμε στο ποτήρι μας. Μετά έχουμε το Satoshi Egg και το Clos Mirel που είναι κάτω από την ίδια ομπρέλα εινοπίων. Και εδώ πραγματικά το λατρεύω αυτό το κρασί. Θεωρώ ότι είναι ένα κρασί συζήτησης, αλλά είναι και ένα κρασί το οποίο αν θέλεις να έχεις κάτι πολύ καλό στο πιάτο σου, στο τραπέζι σου, δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από κάποιο λευκό κρασί είτε από κάποιο κόκκινο. Έχει τα πάντα. Δηλαδή είναι ένα κρασί το οποίο είναι μπαλαντέρ σε πάρα πολλά πράγματα. Είναι κλασική προβικία που αγαπάμε. Εκεί πέρα στη Μύκονο, στο Σκορπιό, όπου περνάς τα τελευταία χρόνια το μεγαλύτερο διάστημα του χρόνου, με τους πελάτες που συναναστρέφεσαι, θέλουν λίγο πιο, θα μου πεις είναι και καλοκαίρι εννοείται, αλλά θέλουν τα πιο ευκολόπιωτα και πιο εμπορικά κρασιά ή έχεις τη δυνατότητα να προτείνεις και κάτι λίγο πιο ιδιαίτερο, κάτι λιγότερο γνωστό σε έναν πελάτη που είναι λίγο πιο περίεργος? Σίγουρα, έχει να κάνει σίγουρα με την ώρα της ημέρας και τι μέρα είναι, αν είναι party day ή όχι. Υπάρχουν πελάτες που έρχονται, κάνουν ένα χαλαρό lunch μετά την παραλία και πίνουν είτε ένα ροζέ, ένα σύρτικο, κάτι πάρα πολύ χαλαρό. Και μπορεί να έρθουν στο dinner τους την ίδια μέρα, να έχουν πάει σπίτι, να έχουν αλλάξει και να έχουν γυρίσει και να θέλουν να πιούν κάτι καλό. Υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται και θέλουν να πιούν κάτι ψαγμένο και ζητάνε περίεργα πράγματα που τους δίνουμε αυτή την επιλογή. Και υπάρχει και ο κόσμος που δεν τον νοιάζει, έρχεται να πιει κρασί. Και it's okay. Δηλαδή έχει αυτό το καλό Σκορπιός ότι έχουμε ένα κράμα ανθρώπων, ένα μίξ από τον άνθρωπο που δίπλα σου πίνει το house wine γιατί δεν τον ενδιαφέρει και παραδίπλα βλέπεις ότι πίνει ένα πάρα πολύ καλό κρασί, οποιοδήποτε χρώματος, διότι τον εκφράζει. Γενικά, επειδή λένε πάρα πολύ για τη Μύκονο ότι κάποιος παίρνει ένα ακριβό κρασί για να δειχτεί, η αλήθεια είναι ότι φυσικά κάποιος να πάρει ένα 1,5 λίτρο, 3 λίτρα, 6 λίτρα μπορεί να κάνει το show του. Κανένας άνθρωπος δεν δείχνεται ποτέ με ένα κρασί 0,75. Το παίρνει γιατί είναι στην κουλτούρα του. Όταν κάποιος ανοίγει ένα πολύ καλό μπουκάλι σαμπάνιας, μία λευκή βουρουνδία, ένα μπορντό, μία αμερική στο 0,75 που κοστίζει 500 ευρώ, 600 ευρώ, 700 ευρώ, το κάνει επειδή είναι στην κουλτούρα του να πίνει τέτοια κρασιά. Σίγουρα δεν θα μπει στο μάτι κανενός γύρω. Μάλλον εσύ ως σομελιέ, όταν κάποιος ζητάει ένα πιο οικονομικό κρασί ή ένα πολύ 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 εμπορικό κρασί, προσπαθείς να του αλλάξεις γνώμη, να τον πας σε κάτι το οποίο να μην γνωρίζει. Δηλαδή να προσπαθείς να του εξελίξεις λίγο παραπάνω, να του ανοίξεις τους ορίζοντες. Ανάλογα τον τρόπο που θα το ζητήσει, παίζει πάρα πολύ ρόλο. Θα καταλάβουμε αν είναι ανοιχτός να ακούσει ή όχι. Διότι πολλές φορές και εγώ έχω πάει κάπου και έχω πει ότι σήμερα θα πιω Satoru Masan. Το έχω πάει από το σπίτι, είμαι έτοιμος. Και έρχεται το σομελιέ και μου λέει: Μα να σου πω το ένα το άλλο, έχω λοκάρει. Μπορεί να μου φέρει ένα καλύτερο κρασί, μπορεί πιο οικονομικό από αυτό που ζητάω, και επειδή έχω λοκάρει στο συγκεκριμένο κρασί, να μην μπορώ να το απολαύσω το ίδιο. Σίγουρα κάνουμε τις αντιπροτάσεις μας, σίγουρα προσπαθούμε όχι να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο. Η δουλειά του σομελιέ δεν είναι να εκπαιδεύσει τον κόσμο. Η δουλειά του σομελιέ είναι να μεγιστοποιήσει την εμπειρία σε ένα εστιατόριο. Όπως το κάνω εγώ. Η δουλειά μας είναι να προσφέρουμε τη μέγιστη εμπειρία. Η γνώση μας δεν είναι εκεί για να το παίξουμε έξυπνοι, είναι για να μπορέσουμε να δώσουμε πραγματικά μια ευχαρίστηση. Σκέψου πόσο πιο όμορφα νιώθεις όταν πίνεις ένα καλό κρασί, πόσο πιο όμορφα νιώθεις όταν τρως ένα καλό φαγητό. Και το αντίθετο, όταν τρως άσχημα ή πίνεις κάτι κακό, πόσο δεν te ευχαριστιέσαι. Γιατί μπορεί να μην είναι όλοι δήμονες, σίγουρα όλοι ξέρουμε να γευόμαστε όμως. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Το ίδιο συμβαίνει και όταν φτιάχνεις μια λίστα για ένα μαγαζί. Ναι, αν πήγαινα μόνο με το προσωπικό μου γούστο, θα υπήρχε πολύ πολύ μεγάλη διαφοροποίηση σε αυτό που υπάρχει τώρα στη λίστα του Σκορπιού. Γιατί το λες αυτό, το προσωπικό σου γούστο πώς είναι? Προτιμώ πιο πολύ τον νέο κόσμο γενικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο νέος κόσμος. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα να κρασιά. πούμε, τι εννοούμε όταν λέμε νέος και παλιός κόσμος? Είναι όπως η ιστορία.
Ο παλαιός κόσμος είναι η Ευρώπη, τα παράλια της Μικράς Ασίας και της Βορείου Αφρικής. Και ο νέος κόσμος είναι όλο το υπόλοιπο που ανακαλύφθηκε από το 15ο αιώνα και μετά. Οκεανία, Κεντρική και Νότια Αφρική και η Αμερικάνικη Ήπειρο. Τώρα με την Ιαπωνία, την Κίνα υπάρχει ένα ερωτηματικό εκεί και δεν το έχουμε ανακαλύψει ακόμα. Το ξέρω. Αν θέλουμε να χωρίσουμε κανονικά το κρασί σε κόσμους, είναι ο αρχαίος κόσμος, που είναι η Ελλάδα, το Αζερμπαϊτζάν, η Γεωργία, ο Λίβανος, η Τουρκία, η Ιταλία και μου λείπει μια χώρα τώρα, και η Αίγυπτος. Αυτές είναι αρχαίες χώρες. Μετά έχουμε τον παλαιό κόσμο, που είναι όλοι οι χώρες που αναφέραμε, και ο νέος κόσμος που αναφέραμε πριν. Οπότε, επειδή στον νέο κόσμο υπάρχει μια μεγαλύτερη επαφή στο φρούτο, έμφαση στο φρούτο, τα προτιμώ. Παρ' όλα αυτά, ο περισσότερος κόσμος δεν τα προτιμά και δεν θα έπρεπε εγώ να αναγκάσω τον οποιοδήποτε να πίνει κρασιά που είναι εγώ. Δεν τα προτιμά γιατί δεν του αρέσει ή γιατί δεν τα ξέρει, δεν τα έχει μάθει ακόμα? Είναι γούστο. Είναι ξεκάθαρο γούστο. Όταν έρχεται, για παράδειγμα, έχουμε πάρα πολλούς Αυστραλούς. Δεν πιστεύω ότι οι Αυστραλοί θα θέλουν να κάνουν τόσα χιλιόμετρα για να πιούν κρασιά από την Αυστραλία στη χώρα μας. Δεν πιστεύω ότι ο Αμερικάνος θα θέλει να έρθει να κάνει τόσα χιλιόμετρα να πει ένα αμερικάνικο κρασί. Θα προτιμήσει να δοκιμάσει κάτι από την Ελλάδα, από την Ιταλία, από τη Γαλλία, από την Ισπανία. Πράγματα που είτε δεν τα βρίσκει στη χώρα του, είτε του είναι πιο οικονομικά. Για παράδειγμα, θα μου πει κάποιος ότι η Μύκονος δεν είναι οικονομικό νησί. Ναι, αλλά για τους Αμερικάνους δεν είναι ακριβό. Οπότε έρχεται μια άλλη. Η Ελλάδα έχει αρχίσει και μπαίνει δυναμικά και στον ινικό χάρτη, από την άποψη ότι πολλοί κόσμος ζητάει ελληνικές ποικιλίες να πιει. Πολλοί τουρίστες που έρχονται στην Ελλάδα παραπονιούνται εντός εισαγωγικών ότι δεν γίνονται πάρα πολλές εξαγωγές στα ελληνικά κρασιά. Δύσκολα βρίσκουν κάποιες χρονιές ή κάποιους παραγωγούς που έρχονται εδώ πέρα και γεύονται. Παρ' όλα αυτά, συναντάμε πολλούς παραγωγούς του εξωτερικού που έχουν φυτεύσει ελληνικές ποικιλίες στις χώρες τους, όπως είναι στην Αυστραλία, στην Νότια Αφρική, κυρίως για το ασύρτικο μιλάω. Από ότι, αν θυμάμαι καλά, δεν υπάρχει κάποια άλλη ελληνική ποικιλία που έχει φύγει έξω να φυτευτεί εκεί. Σίγουρα στην Καλιφόρνια έχουν κάνει κάποια πειράματα με ασύρτικο γεωργητικό. Α, δεν το ξέρω αυτό. Και τώρα που ήμουν στην Τουρκία, μου έφερε ένα ενοπείο και δοκίμασα γεωργητικό από την Τουρκία, που είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι πήρανε γεωργητικό. Η Τουρκία γενικά, άσχετα που είναι μια ζεστή χώρα, ο κόσμος καταναλώνει κυρίως κόκκινο κρασί, που είναι εντυπωσιακό. Και μίλαγα με ένα ενοπείο και μου λέει, α, να ξέρεις, έχουμε και γεωργητικό. Του λέω, ωραία. Εγώ κατάλαβα, επειδή δεν μιλάνε καλά αγγλικά και ήταν μετάφραση. Ναι. Μίλαγα με τον κύριο, αλλά έκανα άλλο στη μετάφραση για μένα. Νόμιζα ότι έχουμε χαθεί στη μετάφραση. Και όντως γύρισε μετά από 1 ώρα στο γραφείο και μου έφερε ένα γεωργίτικο από την Τουρκία. Και πώς ήταν? Νόστιμο. Τι διαφορές είχε από το δικό μας? Ήταν πιο θερμό. Ήταν πολύ πιο θερμό. Γενικά στην Τουρκία σηκώνει πάρα πολύ το αλκοόλ. Το αλκοόλ είναι πάρα πολύ έντονο. Θα έλεγα ότι θυμίζουν πιο πολύ κρασιά νέου κόσμου τα τουρκικά παρά θυμίζουν Ευρώπη. Δοκίμασα ένα blend καμπερνέ μερλό πρέπει να ήταν τις προάλλες που ήμουνα. Και ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Δηλαδή δεν είχα δοκιμάσει ξανά κρασιά από την Τουρκία. Ναι, δεν έχουν επίσημες. Και εντυπωσιάστηκα πολύ. Δεν έχουν επίσημες ονομασίες προέλευσης γενικά. Υπάρχουν, αλλά δεν είναι επίσημες. Παρότι ανήκει στις αρχαίες χώρες. Φυσικά. Αλλά... Πώς γίνεται αυτό? Δεν έχουν δώσει σημασία? Έχουν άλλα θέματα εκεί. Είναι μουσουλμανική χώρα που το αλκοόλ γενικά δεν το επικροτούν. Δεν επιτρέπει, ναι. Είναι η κυβέρνηση που δεν το θέλει το αλκοόλ. Και γενικά, κυρίως τα κόκκινα, θεωρώ ότι έχουν κάνει κάποιες πάρα πολύ καλές δουλειές. Είχα δοκιμάσει κάποιες οικογενείς ποικιλίες όπως είναι το μπασκαρέζε, το γουσγκόζου ή το ναρίντσε σε λευκή ποικιλία που είναι πάρα πολύ νόστιμα. Βέβαια, χρήζουν και εκεί πολύ μεγάλη βελτίωση. Πες μου κάτι άλλο από τα ταξίδια σου. Είχες κάνει και ένα μεγάλο στο Μεξικό. Έχω κάνει 2 πολύ μεγάλα ταξίδια. Ένα που είχα πάει Μεξικό, είχα πάει Περού και έχω πάει στη Νέα Υόρκη.
Το οποίο ήταν θεματικό. Τα ταξίδια που κάνω γενικά προσπαθώ να είναι θεματικά. Είμαι σίγουρη. Όπου πήγαμε να δούμε πώς είναι η ζούγκλα στη μεριά του Μεξικού. Ήμασταν στο νότιο Μεξικό, στη χερσόνησο του Ιουκατάν. Μετά στο Περού μείναμε 2 βράδια στη ζούγκλα του Αμαζονίου, στο Ικίτος, και μετά είδαμε το Ματσου Πίτσου και το Rainbow Πώς Mountain. ήταν να μένεις μέσα στη ζούγκλα? Πολύ κουνούπι. Πολύ κουνούπι. Αλλά ήταν κάτι διαφορετικό. Ήσουν εκτός comfort zones σου. Και μετά, επειδή είχαμε φτάσει στην άλλη άκρη της γης, ήμασταν αν θα κάνουμε ακόμα μία χώρα ή αν θα κατεβαίναμε πιο νότια να πάμε Βραζιλία ή αν θα πηγαίναμε να δούμε πολιτισμό. Και επειδή ήταν ευκαιρία και επειδή οι φίλοι μου που ταξιδεύαμε μαζί... Μπουχτίσαν από τη ζούγκλα. Όχι, η μία φίλη μου, η Θεοφίλη, θα πήγαινε να μείνει μετά Νέα Υόρκη, οπότε αναγκαστικά πήγα και εγώ 10 μέρες να δω πώς είναι. Ωραία. Αναγκάστηκα. Λοιπόν, και ήταν μια πολύ μοναδική εμπειρία, γιατί είδαμε τρομερό diversity γενικά. Το πώς είδαμε το Μεξικό, πώς πήγαμε στο Περού, που στο Περού ήταν η χώρα με το μεγαλύτερο diversity που έχω δει. Ήταν τρομερό. Και μετά το 22 κάναμε ένα ακόμα θεματικό με άλλους φίλους μου, που ήταν η Καραϊβική, που πήγαμε Κούβα, Πουερτορίκο, πήγαμε Καναδά γιατί έπρεπε να πάμε. Δεν είναι Καραϊβική, το ξέρω. Λοιπόν, κάναμε ένα μικρό πέρασμα από Παναμά, Κώστα Ρίκα και καταλήξαμε Μαϊάμι. Αυτό. Θέλω να βάλω τα κλάματα εγώ αυτή τη στιγμή. Ήτανε... αυτά τα ταξίδια είναι πολύ hardcore. Γιατί δεν πάμε να... Πας να το ζήσεις. Θεωρώ ότι όσο πιο απλά ταξιδεύεις, τόσο πιο έντονα ζεις τον τόπο. Και μπορείς και βλέπεις πράγματα. Δηλαδή, όταν είσαι στην Κώστα Ρίκα και μένεις σε ένα σπίτι το οποίο είναι μέσα στη μέση του δρόμου, κυριολεκτικά, με ντόπιους, και μπορείς και εσύ να αναστρέφεσαι, δεν υπάρχει καλύτερο συναίσθημα από το να πήγα να μείνω σε ένα ξενοδοχείο και να το παίξω καμπόσος, δεν θα ένιωθα τον τόπο. Εντάξει, σου ήταν και εύκολο, γιατί από ό,τι ξέρω μιλάς και ισπανικά. Κάποιος ο οποίος δεν γνωρίζει τη γλώσσα, δύσκολα συνεννοείται, γιατί και οι άνθρωποι από εκεί δεν μιλάνε αγγλικά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν μιλάνε αγγλικά. Παρ' όλα αυτά, είναι και πώς θέλεις να ταξιδέψεις. Είναι πώς θες να ταξιδέψεις. Εγώ είμαι traveler. Μ' αρέσει να πάω να δω, να το ζήσω, να πω ότι έχω πάρει ό,τι είναι να πάρω, όσο κάτσω, και προτιμώ να φεύγω και να μην είμαι χορτασμένος. Έτσι, να έχω κι άλλα να δω. Παρά να το κάνω εύκολο. Ή το πιο εύκολο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να κλείσεις ένα ταξίδι με ένα ταξιδιωτικό, να πας να μείνεις στο ξενοδοχειάκι σου, να δώσεις κάποια χρήματα παραπάνω και να πεις ότι είδα αυτό και να σε πηγαίνει ένας από το ένα μέρος στο άλλο. Ενώ με τους φίλους μου το ψάχνουμε και βλέπουμε τι θα κάνουμε. Ρωτάμε και ανθρώπους που έχουν πάει σε αυτά τα μέρη ή έχουμε γνωστούς. Το καλό με τη Μύκονο είναι ότι γνωρίζουμε κόσμο από όλο τον πλανήτη και μπορούμε και παίρνουμε πληροφορίες. Και είμαι σίγουρη ότι σε έχουν καλέσει σε πάρα πολλά σπίτια να πας να μείνεις ανά τον κόσμο, τριγύρω. Ναι, δεν το προτιμώ γιατί χάνει πάλι αυτό το κομμάτι. Σίγουρα δεν θα πας, αλλά έχεις πολλές προτάσεις. Ναι. Εννοείται. Και όταν είχα πάει, ας πούμε, στη Νέα Υόρκη, ήμουνα με μία φίλη μου, η οποία με πήγε σε μέρη που δεν θα πήγαινα. Γιατί ήταν από εκεί. Και παίρναμε, και πήγαμε στη Chinatown, πήγαμε σε 4 εστιατόρια και τρώγαμε ένα πιάτο που θα πάμε εκεί, αυτό φημίζεται γι' αυτό. Παπ, το παραγγέλνουμε, το τρώμε, πληρώνουμε, φεύγουμε. Εδώ θα πάμε, εδώ φημίζεται γι' αυτό. Παπ, το τρώμε, φεύγουμε. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί πουθενά. Και αυτό επειδή είχα έναν άνθρωπο να μπορέσει να μου δείξει. Άμα ξέρει κάποιος, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Εννοείται. Η όλη εμπειρία αλλάζει τελείως. Αυτό μου ήταν εντυπωσιακό, γιατί εγώ στην Αθήνα αυτό δεν μπορώ να το κάνω, για παράδειγμα. Δεν μπορείς να πεις, θα πάμε δεν εκεί. Δεν μπορώ να πάμε εκεί γι' αυτό, ναι. Μου φάνηκε πολύ τρομερά εντυπωσιακό. Μπράβο της. Θυμάσαι κάτι το οποίο να δοκίμασες είτε σε αλκοόλ. Σε αλκοόλ θα σε ρωτήσω, για φαγητό μετά. Που σου άλλαξε τελείως τους γευστικούς ορίζοντες. Κάτι σε αλκοόλ που μου άλλαξε τους γευστικούς ορίζοντες. Σε αυτά τα ταξίδια που πήγες, ναι. Σε τα ταξίδια που πήγα. Δηλαδή ξέρω ότι το Περού φημίζεται για το πίσκο. Αλλά δεν ξέρω αν ήπιες εκεί πέρα πίσκο λίγο πιο ιδιαίτερο ή με κάποιο pairing. Ήπια με διάφορους τύπους πίσκο. Ήπια με και ένα τύπο αγουαρέντε. Το αγουαρέντε στην ουσία είναι το τσίπουρο το δικό τους. Απλά το λένε στα ισπανικά. Ή ότσο το λένε οι Ισπανοί.
Ανάλογα που μου έκανε τρομερή εντύπωση. Και σίγουρα, γιατί δοκίμασα και άλλους τύπου αγρικόλ όταν ήμουνα στην Καραϊβική, που πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί ο κόσμος το πίνει. Αλλά Δεν καταλαβαίνεις γιατί ο κόσμος πίνει το αγκρικόλ. Ναι, αλλά μου Μιλάς έκανε τρομερή εντύπωση το πόσο η μεγάλη ιστορία έχει, το τι υπάρχει από πίσω. Και ξέρεις, η αλήθεια είναι ότι πίνουμε κάτι, μπορεί να μας αρέσει, αλλά πας και μιλάς σε έναν ντόπιο. Περίμενε, τι δεν σ' άρεσε το αγκρικόλ. Μιλάς σε μια φανατική θαυμάστρια του αγκρικόλ αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι άλλο. Σκέφτομαι ότι είμαι σε ένα μπαράκι παραλιακό και κάθομαι, μιλάω με έναν τύπο στον μπαρ από πίσω και μου λέει θα πιεις αυτό. Οκ, το δοκιμάζω. Δεν μου πολύ αρέσει. Του λέω τι είναι, μου λέει είναι αυτό και αρχίζει και μου κάνει μια ανάλυση. Ξαφνικά που μου κάνει την ανάλυση του προϊόντος, ξαφνικά αρχίζει και αλλάζει και η γεύση. Και εκεί κατάλαβα το πόσο σημαντικό είναι το storytelling. Πώς μπορεί να μας αλλάξει την άποψη του storytelling. Αυτή δεν είναι και η δουλειά μας. Αυτή είναι η δουλειά μας. Το storytelling είναι η δουλειά μας. Αγαπώ πάρα πολύ να μου κάνω αυτό που κάνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνω σε ένα μέρος και να ακούω, να μου προτείνει κάποιος τι θα πιω, τι θα φάω. Είμαι πάρα πολύ open. Μ' αρέσει πάρα πολύ να βλέπω την προσέγγιση κάποιου άλλου. Αν μ' αρέσει, αν δεν μ' αρέσει, τι θα μπορούσα να υιοθετήσω πάνω σε αυτό. Τι γνώση έχει πάνω σε αυτό, που είναι πολύ αξιοθαύμαστο. Θεωρώ ότι το μεγαλύτερο λάθος που μπορούμε να κάνουμε είναι να πούμε ξέρεις κάτι, εγώ είμαι σομελιέ, φύγε, δεν. Το λες αυτό όταν πηγαίνεις σε μαγαζιά? Ποτέ. Θέλω να ακούσω τα πάντα. Θέλω να ακούω τον άλλο να μου μιλάει, να δω αν έχει κάτι να μου πει. Με εξητάρει πάρα πολύ. Με ευχαριστεί. Εκείνη την ώρα έχω πάει εγώ στο χώρο του. Έρχεσαι στο Εσύ χώρο είσαι ο μου. καλεσμένος, ναι. Έρχεσαι στο χώρο μου και θα σου πω ότι θα πιεις και θα φας. Όχι επιτακτικά. Είμαι και για να σε βοηθήσω. Είσαι ο καλεσμένος μου. Άρα όταν είμαι ο καλεσμένος σου, θα σου πω κάτι. Πας ποτέ σε κάποιο σπίτι καλεσμένοι και θα τους πεις να αλλάξουν το φαγητό που έχουν μαγειρέψει? Φυσικά και όχι. Μπράβο. Ή θα τους πεις να αγοράσουν κάτι άλλο από τα ποτά που έχουν διαλέξει? Όχι. Γιατί να το κάνω εγώ σε ένα άλλο εστιατόριο? Επειδή είμαι γνωστής. Ξέρω καλύτερα τη λύση κάποιο άλλο από αυτόν που την έχει και τη δουλεύει? Σίγουρα όχι. Θα μπεις στη διαδικασία να διορθώσεις άμα ακούσεις κάτι λάθος? Άμα σου πει ο σερβιτόρος κάτι λάθος πάνω στο κρασί? Όχι. Θα πρέπει να το κάνει με τρόπο τέτοιον, δηλαδή να το παίξει λίγο καμπόσος, να είναι λίγο ειρωνικός, να έχει κάποιο ύφος για να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Για παράδειγμα, μιας και ξέρεις ότι μιλάω ισπανικά, όταν θα πάω, 2 φορές που είχα πάει στην Κεντρική και Λατινική Αμερική, είναι Pinot Noir και είναι και Merlot. Οκ. Τα διαβάζουν με ισπανική προφορά. Είναι λογικό να το πούνε λάθος. Ποιος είμαι εγώ, ο άκυρος? Ναι, γιατί δεν κόβουν γράμματα οι Ισπανοί. Έτσι όπως βλέπεις τη λέξη, Ακριβώς. αυτό το πράγμα διαβάζεις. Ακριβώς. Ποιος είμαι εγώ, ο άκυρος, που θα πάω να διορθώσω? Δεν υπάρχει λόγος. Εκτός αν με ρωτήσουν την άποψή μου μετά. Που εκεί θα την πω. Το ότι πάρα πολλά παιδιά βγαίνουν από κάποιες σχολές με το basic επίπεδο, από την όποια σχολή, και λένε ότι εγώ είμαι σομελιέ. Ενώ οι γνώσεις τους είναι πάρα πολύ βασικές. Σε ενοχλεί κάτι τέτοιο? Γι' αυτό υπάρχουν τα επίπεδα. Όλοι από κάπου ξεκινάμε. Σίγουρα όταν βγήκα από το Genius δεν ήμουνα στο επίπεδο που είμαι τώρα. Σίγουρα όταν πήρα το Certified του Corto Manso Sommelier δεν ήμουν στο επίπεδο που ήμουν τώρα. Παρ' όλα αυτά, τι είναι αυτό που δεν με έκανε σομελιέ τότε? Επειδή κάποιος ασχολείται περισσότερα χρόνια, έχει περισσότερες γνώσεις, ακόμα και σήμερα, μπορεί να έχω πάρει κάποιες πιστοποιήσεις. Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι εκεί έξω που γνωρίζουν πάρα πολλά παραπάνω από ό,τι γνωρίζω εγώ. Ισχύει. Το θέμα είναι να είμαστε ανοιχτοί να καταλάβουμε ότι δεν θα τα ξέρουμε όλα, ότι υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζουν παραπάνω πράγματα από εμάς και να μένουμε προσιλωμένοι στο να φτάσουμε σε ένα αλφα επίπεδο. Δεν με ενοχλεί που θα βγει κάποιος από μια σχολή και θα πει ότι είναι σομελιέ. Με στεναχωρεί, δεν με ενοχλεί, με στεναχωρεί να βλέπω ανθρώπους να μην προσπαθούν, να παίρνουν μια οποιαδήποτε πιστοποίηση και ξαφνικά να έχουν τελειώσει εκεί. Και δεν σου λέω να συνεχίζεις να παίρνεις πιστοποίησεις, γιατί κάποιοι θέλουν να φτάσουν μέχρι ένα συγκεκριμένο επίπεδο πιστοποίησεων. Και είναι πάρα πολύ σεβαστό. Το θέμα είναι να προσπαθείς να μεγαλώσεις το εύρος της γνώσης σου.
Αυτό είναι λίγο στενάχωρο. Βλέπουμε πάρα πολύ καλούς σομελιές στην Ελλάδα. Δεν καλύπτονται οι θέσεις εργασίας που υπάρχει συζήτηση στη χώρα. Μένουν γύρω σε 700-800 θέσεις κενές κάθε χρόνο. Και πρέπει να έχεις μεράκι. Δηλαδή ότι κάποιος πάει σε μια σχολή και λέει θα γίνω σομελιέ και δεν το έχει μεράκι. Δεν θα γίνει ποτέ ένα σομελιέ υψηλού επίπεδου. Γιατί δεν το θέλει. Δεν με ενοχλεί αν κάποιος είναι σε χαμηλότερο επίπεδο. Με στεναχωρεί ότι δεν έχει μεράκι και είναι επαγγελματίας στο χώρο. Αν υπάρχουν αυτός. Αν υπάρχουν αυτοί. Γιατί πιστεύεις ότι υπάρχουν τόσες θέσεις κενές κάθε χρόνο? Είναι μια δουλειά που είναι αναπτυσσόμενη. Δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα. Βλέπουμε τελευταία δεκαετία και ειδικά και μετά τον COVID να υπάρχει ξαφνικά ζήτηση για το ρόλο του σομελιέ. Διότι ένα σομελιέ θα κάνει πάρα πολλά πράγματα που μέχρι κάποια χρόνια δεν μπορούσαν να αντιληφθούν οι επιχειρηματίες, διότι δεν το είχαν δει. Υπήρχε άγνοια. Αυτό, ο εργοδότης γνωρίζει τι είναι ο σομελιέ όταν Σίγουρα θα πάει γνωρίζει. να προσλάβει κάποιον? Σίγουρα γνωρίζει. Για να τον ζητάει, γνωρίζει. Ένα σομελιέ δεν θα σου φέρει μόνο κέρδη, που είναι αυτό που πας, γιατί πέρα από storytellers θα κάνουμε και πωλήσεις. Θα μπορέσει να σου γλιτώσει χρήματα, που είναι το πιο σημαντικό. Από σπατάλες σε κρασιά, από καλές αγορές, από συντονισμένες αγορές. Δηλαδή, καλή αγορά είναι ένα κρασί, δεν το αγοράσω 10, να το αγοράσω 8 γιατί το βρήκα σε μια καλή τιμή. Συντονισμένη αγορά είναι, αντί να αγοράσω 5 κυβότια από όλα τα κρασιά, εκεί θα αγοράσω 7 κυβότια, εδώ θα αγοράσω 2. Εδώ θα αγοράσω 3 μπουκάλια, διότι ξέρω πώς να φτιάξω την κάβα μου. Πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό ίσως να είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, πέρα από το να βγει στο floor, που είναι το δεύτερο πιο σημαντικό. Ισχύει. Και είμαστε, αυτό που κάνει ένα σομελιέ καλό, και το λέω συνέχεια, είναι να είμαστε host. Βλέπουμε ότι η δουλειά του ενοχώου είναι πάρα πολύ σημαντική από την αρχαιότητα. Στα Διονύσια και σε όλα τα συμπόσια που γινόταν στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε το επάγγελμα του ενοχώου, που ήταν εκεί για να προσέχει το σέρβις του κρασιού. Καθώς προχωράμε στα χρόνια, συνεχίζει να υπάρχει αυτό το επάγγελμα και αναπτύσσεται και εξελίσσεται. Και βλέπουμε ότι η δουλειά του ενοχώου για πάρα πολλά χρόνια γινότανε στους βασιλιάδες, στους ευγενείς, στους πλουσίους και σε όλους αυτούς. Ναι. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε ότι τα τελευταία 30-40 χρόνια, μπορεί και παραπάνω και να μου διαφεύγει, αυτό έχει αλλάξει. Έρχεται ένας άνθρωπος και θέλει να ξεφύγει από την καθημερινότητά του. Θέλω, όταν θα έρθει να τον εξυπηρετήσω, να του πω κάτι, ώστε να τον κάνω να περάσει καλά μαζί με αυτό που θα πιει. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μας. Να φύγει ο άλλος και να έχει περάσει καλά. Υπήρχε και το άλλο, ότι ήταν πέρα από το σέρβις που παρήχαν οι ενοχώοι, ήταν και δοκιμαστές σε περίπτωση δηλητηριάσεων προς τους βασιλείς και τους ευγενείς. Σίγουρα. Αυτό είναι το dark side. Το dark side της υπόθεσης. Θα έχουν πεθάνει πολλοί δικοί μας. Σίγουρα. Αλλά ναι, υπήρχε και αυτό. Ένας εργοδότης μπορεί να καταλάβει και να ανταμείψει έτσι όπως αξίζει σε έναν άνθρωπο που έχει αφιερώσει τόσο χρόνο και τόσο χρήμα ώστε να μάθει ένα αντικείμενο στην Ελλάδα. Σίγουρα. Σίγουρα. Πιστεύω ότι πρέπει να φανεί η δουλειά μας για να ανταμειφθούμε. Υπάρχει αυτό που βλέπω στο επάγγελμα του σομελιέ, είναι ότι υπάρχει μια ανυπομονησία. Ότι βγαίνω από μια σχολή και είμαι σομελιέ και πρέπει να πληρωθώ και πρέπει να κάνω και πρέπει να ράνω. Όχι. Θα πρέπει πρώτα να έχω ιδρώσει, όπως σε όλες τις δουλειές. Θα πρέπει να έχω αποδείξει πρώτα στον εαυτό μου ότι αξίζω κάτι παραπάνω και μετά ο εργοδότης, εφόσον είναι καλός εργοδότης, σίγουρα θα μας ανταμείψει. Εφόσον και εμείς το απαιτήσουμε και με τον τρόπο μας. Θεωρώ ότι το ένα χέρι νύβει το άλλο. Αν είμαι καλός υπάλληλος, θα με ανταμείψει, ένας καλός εργοδότης. Αν έχω καλό εργοδότη, θα είμαι και εγώ ένας πιο καλός υπάλληλος. Και αυτό το βλέπουμε επιτοπλίστων να γίνεται.
όταν ανεβαίνει το επίπεδο, πρέπει να ανεβαίνει και ο μισθός, αλλά παρατηρείτε ότι δεν συμβαίνει πολλές φορές αυτό. Είναι πολύ λίγες επιχειρήσεις που το κάνουν. Πώς πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει αυτό? Δηλαδή, πώς μπορώ να πείσω εγώ τον εργοδότη μου ότι έχω δώσει 2-3 χιλιάρικα για μία πιστοποίηση και ένα ταξίδι για να κατακτήσω τη γνώση που εν τέλει θα αποφέρει κέρδη στη δική σου επιχείρηση και θα φτιάξει όνομα στη δική σου επιχείρηση η δουλειά που κάνω εγώ. Θεωρώ ότι η ανταμοιβή μπορεί να μην είναι με χρήματα έμπρακτα. Μπορεί να είναι Συμφωνώ. ότι, Σοφία, εσύ ό,τι άδεια χρειάζεσαι για να κάνεις τα ελληνικά σου ταξίδια, δεν θα τις κόβω από τις άδειές σου. Παράδειγμα, αυτό για σένα είναι κέρδος. Γιατί αν έχεις 20 μέρες το χρόνο, δεν θα έχεις στερηθεί κάποιες μέρες για να κάνεις ένα ελληνικό ταξίδι. Θα ξέρεις ότι θα μπορεί και η Σοφία να ξεκουραστεί. Από εκεί και πέρα, μπορεί να είναι ότι, Σοφία, εσύ δουλεύεις στην Κάβα. Ό,τι κρασιά χρειάζεσαι για δείγματα, θα τα βάλουμε αυτοπαράδοση. Αυτό είναι κάτι που γίνεται. Αυτό είναι κάτι που είναι λεφτά. Είναι λεφτά, ο επιχειρηματίας τα πληρώνει από την τσέπη του και είναι λεφτά που και η Σοφία δεν τα χαλάει, δεν τα σπαταλάει. Σπατάλη, δεν είναι σπατάλη, δεν τα εξοδεύει. Οπότε δεν είναι απαραίτητα να είναι χρήματα. Πρέπει να βλέπουμε ότι πολλές φορές βλέπουμε λίγο το δέντρο που λέμε εγώ θέλω, και το ακούω αυτό, θέλω 3.000 ευρώ μισθό. Ξέρουμε τι πάει να πει 3.000 ευρώ. Όσα λεφτά για να έχουμε χαλάσει για μια πιστοποίηση. Μιλάμε για πάρα πολλά λεφτά. Και πρέπει να δούμε σε τι χώρα είμαστε. Ποιος είναι ο μέσος μισθός και πού είμαστε εμείς. Δεν μπορούμε ξαφνικά να ζητάμε τρελά ποσά επειδή εμείς θεωρούμε ότι ταξίζουμε. Πρέπει να βλέπουμε τι συμβαίνει στο γύρω-γύρω. Και κάνοντας και ένα βήμα πίσω, με κάποιες μικρές κινήσεις μπορεί να κάνει οποιοσδήποτε εργοδότης, να δούμε ότι φαίνεται η εκτίμηση προς το πρόσωπό μας. Άρα η απόσβεση που μπορεί να κάνει κάποιος δεν είναι απαραίτητα οικονομική, είναι και ηθική. Ακριβώς. Και σίγουρα δεν θα γίνει μέσα σε 6 μήνες. Εννοείται. Θα πάρει χρόνια για να κάνουμε απόσβεση. Τα χρήματα που έχουμε εξοδέψει για να φτάσουμε σε ένα οποιοδήποτε επίπεδο. Είναι αυτό. Διότι και οι πιστοποίησεις δεν είναι οικονομικές από μόνες τους και η προετοιμασία για τις πιστοποίησεις δεν είναι οικονομικές. Τώρα που είπες προετοιμασία για τις πιστοποιήσεις, πόσα κρασιά πάνω κάτω δοκιμάζεις το χρόνο? Μετρημένα μέχρι πέρσι. Τι είναι μετρημένα, μισό λεπτό? Έχω αρχείο. Και έχω τα πάντα. Το δοκιμάζω σε ένα χρόνο. Μετρημένα δοκιμάζω γύρω στα 1500 δείγματα. Με αυτά που δοκιμάζω και για τις πιστοποίησεις μου και για αυτά που δοκιμάζω για τη δουλειά μου. Και όλα αυτά είναι από διάστημα από Οκτώβρη μέχρι Απρίλη. Τα δείγματα αυτά. Έχεις αρχείο Excel, στο αρχείο τέλος πάντων στην υπολογιστή σου, που καταγράφεις τα κρασιά που δοκιμάζεις μαζί με τα γευστικά χαρακτηριστικά τους, για να θυμάσαι τι ήπιες? Ναι, καταρχάς δεν τα θυμόμαστε. Δεν τα θυμόμαστε. Ξεκινάμε το βασικό, δεν τα θυμόμαστε. Οπότε έχω πολλά αρχεία ημέρας με κρασιά που έχω δοκιμάσει, που αυτά είναι μόνο τα κρασιά που έχω από την επιχείρησή μου. Τα κρασιά που δοκιμάζω για τα tasting μου, τις έξτρα γευστονοσίες κτλ. Μπορεί να μην τις έχω καταγράψει. Γιατί μπορεί να κάνω μια προφορική γευστονοσία. Δεν θα κάτσω μετά να γράψω το κρασί. Μπορεί να κάτσω να γράψω κάποιες διορθώσεις που θέλω σε ένα grid. Αυτό. Όπου και τόσα πολλά δείγματα, μπορεί να ακούγονται πολλά, αλλά άμα κάτσουμε και σκεφτούμε πώς καταναλώνουμε, είναι ok νούμερο. Γενικότερα. Γιατί τα φτύνεις, δεν τα πίνεις κτλ. Παρ' όλα αυτά δεν είναι και εύκολο. Είναι επίπονο. Θα μου πει κάποιος κάθεσε και δοκιμάσει κρασί. Όταν επί 5-6 μήνες κάνεις, θα σου πω μέσω όρο 25-30 δείγματα τη μέρα, δεν είναι και πολύ ευχάριστο. Από ένα σημείο και μετά καταλαβαίνεις τι πίνεις. Καίγεσαι. Δηλαδή τα 30 δείγματα που σου λέω είναι σε πολύ μεγάλη διάρκεια. Δεν μπορείς να δοκιμάσεις 30 δείγματα με τη μία. Τώρα ήμουν στην Τουρκία 3 μέρες και δοκίμασα 140 δείγματα. Την τρίτη μέρα νιώθα πολύ άσχημα. Ήμουν άρρωστος 2 μέρες μετά. Επαναλαμβάνω ότι είναι επίπεδο πρωταθλητισμού
αυτό που κάνεις και εσύ και όλοι όσοι ασχολούνται ενεργά με τους διαγωνισμούς και τις πιστοποιήσεις. Λειτουργούσες πάντα έτσι με τέτοια πειθαρχία και τέτοια κουτάκια? Ναι. Ναι, θεωρώ ότι άμα δεν... πώς να το πω, δεν οριοθετείς τον εαυτό σου, δεν μπορείς να καταφέρεις στόχο σου. Ξέρω ότι η πολύ έντονη περίοδος είναι πολύ μικρή. Δηλαδή η πολύ έντονη περίοδος για μένα ήταν από Οκτώβρη μέχρι Μάρτιο. Τώρα θα χαλαρώσω σε θέμα διαβάσματος, tasting κτλ. Και θα ξεκινήσει ξανά. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο σε πάρα πολύ έντονο βαθμό δεν μπορείς να το κάνεις για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα και δεν είναι βιώσιμο. Και δεν είναι λογικό, διότι στο τέλος της ημέρας το κρασί είναι απόλαυση και δεν πρέπει να ξεχνάμε γιατί το κάνουμε. Έχεις βάλει ένα ταβάνι να πεις ότι εγώ μέχρι την τάδε ηλικία, μέχρι τότε ό,τι κάνω? Όχι, αυτό είναι παγίδα. Η μεγαλύτερη μου επιτυχία ήταν η αποτυχία που είχα πέρσι. Εγώ έδωσα το advance 2 φορές. Απέτυχα στην πρώτη μου προσπάθεια. Και από πέρσι μέχρι φέτος είδα τρομερή βελτίωση στον εαυτό μου και ως επαγγελματίας και ως συνόχος και ως άνθρωπο, για τον τρόπο που πήρα το feedback και για τον τρόπο που δούλεψα όλο αυτό το διάστημα. Προφανώς δεν δούλεψα μόνος μου. Υπάρχουν άνθρωποι που με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Και αν θέλεις τους λες, εννοείται. Ναι, γιατί είναι γνωστό. Είναι ομαδικό. Είναι γνωστό το πόση βοήθεια έχω πάρει από την Genius, τον Γιώργο τον Λουκά, από όλα τα παιδιά του Innocent που έχουν φύγει. Ακόμα και ο Γιώργος ο Μιχελής, αυτό που δεν ξέρουν πολλοί, είναι ότι με τον Γιώργο τον Μιχελή πήγαινα κάθε Παρασκευή όταν ήμουν στη Genius, την πρώτη μου χρονιά στο Professional, και μου βάζε τυφλά κρασιά. Και αγόραζε είτε αποξηραμένα σίκα, εσπεροειδή, λουλούδια, ξηρούς καρπούς, σοκολάτες, το οτιδήποτε. Μετά κατάλαβα ότι για να δουλέψει ένας πρέπει να τα παίρνεις αυτά για να τα τρώμε. Αλλά έπαιρνα αυτά τα πράγματα, δοκιμάζαμε κρασιά και μου έλεγε: σου θυμίζει αυτό? Και κάναμε αυτή τη δουλειά. Μετά το πόσα tasting έχω κάνει με τον Άρη, το Λευτέρη, με το Λόνι. Δηλαδή, πώς γίνεται να μην είμαι ευγνώμων σε αυτούς τους ανθρώπους? Έχω κάνει άπειρες ώρες συζητήσεων. Και σίγουρα θέλεις κάποιον πάντα να σου σπρώχνει. Είτε αυτό είναι να βλέπεις κάποιον, να έχεις μέντορες, είτε να σου λέει κάποιος κάτι, να κάνεις μια κουβέντα μαζί του. Πάρα πολύ σημαντικό. Είτε να χρειάζεται να φας και κανένα μπινελίκι. Και αυτό είναι στο πρόγραμμα. Και αυτό είναι στο πρόγραμμα, ναι. Χρειάζεται. Είναι πολύ ωραίο το credit που δίνεις στους ανθρώπους που σε έχουν βοηθήσει και ακόμα πιο όμορφο το ότι αναφέρεις μία σου αποτυχία, γιατί πολλά παιδιά κοιτάνε την επιτυχία, τη λάμψη, το όνομα στα site και στα περιοδικά και δεν μπορούν να καταλάβουν, να διανοηθούν ότι από πίσω εσύ κοιτάς πώς είναι αυτό το meme που υπάρχει στο ίντερνετ που κοιτάς την κορυφή του παγόβουνου και κάτω από τη στάθμη της θάλασσας είναι ένα ολόκληρο βουνό με αποτυχίες, ξενύχτια, κλάματα, 1002 πράγματα. Φυσικά. Καταρχάς το hype είναι προσωρινό. Όλα τα ακραία συναισθήματα είναι προσωρινά. Είτε είναι θετικά είτε αρνητικά. Πρώτα απ' όλο. Και δεύτερον, θα ήμουνα αχάριστος αν δεν ήμουν ευγνώμων σε ανθρώπους που με έχουν βοηθήσει και με βοηθάνε όλα αυτά τα χρόνια, ότι θα είχα πελαγώσει. Και σίγουρα ξέρω ότι και αυτοί έχουν πάρει πράγματα από εμένα, ότι είναι αλληλένδετο. Και αυτό είναι που με ευχαριστεί, ότι ξέρω ότι αυτοί οι άνθρωποι σίγουρα έχουν μάθει κάτι και σίγουρα η αποτυχία είναι πώς την αντιλαμβάνεσαι. Είναι ξεκάθαρα πώς την αντιλαμβάνεσαι. Και εσύ έχεις βοηθήσει κόσμο και εσύ έχεις κάνει αντίστοιχα πράγματα για πολλά παιδιά. Έχεις δώσει, σε μένα τουλάχιστον, έχεις δώσει και βιβλία, έχουμε μοιραστεί και κρασιά μαζί. Θα πας, θα ρωτήσεις τι σου βγάζει αυτό. Θα κάνεις μια ερώτηση. Δεν την πετύχει όλα στην ερώτηση. Πες του, θα του πεις να διαβάσει αυτό, αυτό και αυτό. Σίγουρα. Το μεταλαμπαδεύεις όλο αυτό το πράγμα. Σίγουρα. Ας πούμε τώρα τα παιδιά που είναι Σκορπιό θα πάνε όλοι να δώσουν το Certified του Code of Master Sommelier τον Απρίλιο. Με αυτά τα παιδιά δεν δουλεύουμε τόσο πολύ τώρα θα ξεκινήσουμε γιατί δεν προλάβαινα. Κάνουμε πράγματα και έχουμε δουλέψει όλα αυτά τα χρόνια. Θεωρώ ότι είναι χρέος μου, εφόσον έχω βοηθηθεί, να βοηθήσω και με ευχαριστεί πάρα πολύ.
Δεν θα δώσω ποτέ, όπως ξέρεις, μία ερώτηση. Μία απάντηση μάλλον. Δεν θα τη δώσω ποτέ στο πιάτο. Διότι έχω καταλάβει ότι όταν δίνουμε μασημένη τροφή, δεν βοηθάμε τον άνθρωπο να εξελίσσεται. Θα βοηθήσω με τις πηγές, με το τι να διαβάσει, πώς να διαβάσει κάτι, όπως το αντιλαμβάνομαι πάντα εγώ. Και επειδή κάνω εγώ κάτι, δεν σημαίνει ότι το κάνω και σωστά. Με βοηθάει εμένα, μπορεί να μην βοηθάει εσένα όμως. Και θα πρέπει μετά εσύ να μπορέσεις και ο κάθε εσύ να αντιληφθεί τι είναι αυτό που σε κάνει καλύτερη. Ας πούμε, εγώ δεν ήμουν ποτέ καλός μαθητής στο σχολείο. Άρχισα να διαβάζω στα 23 μου. Από τα 23 μου μέχρι τώρα, συνέχεια αλλάζω τρόπους για πώς διαβάζω. Έχω κάποια στάνταρ, αλλάζω συνέχεια και τρόπους. Από όλους αυτούς τους μέντορες, θυμάσαι κάποια συμβουλή που σε κρατάει, που σου έχει μείνει? Είναι πάρα πολλά που μου έρχονται αναδιαστήματα. Δηλαδή, ένα άνθρωπο που δεν ανέφερα είναι ο Αλέξανδρος ο Μπουζίκας, που μιλάω. Που αυτό μου είναι με το τελευταίο. Είναι λάθος να μην αναφέρω όλους τους υπόλοιπους, αλλά αυτό είναι το τελευταίο που μου έχει μείνει, που μου έλεγε ότι εφόσον ανέβει στη σκηνή, απόλαυσέ το. Μην κάνεις τίποτα άλλο, απόλαυσέ το. Είναι και μια αποσυμφόρηση αυτό Ναι. που σου είπε. Ναι. Και έχω κάνει πάρα πολλές κουβέντες με πάρα πολλούς ανθρώπους και θεωρώ ότι ξέρεις ότι αναφέρω πάρα πολλά ονόματα. Υπάρχουν και άνθρωποι άλλοι που με έχουν βοηθήσει, που, που θεωρώ ότι άδικο, είναι κάποιες φορές άδικο να μην αναφέρεις ανθρώπους. Δηλαδή υπάρχει ένας άνθρωπος, ο Ρίτσαρντ Μπέρτς, που είναι ο πρώτος μάθητης ομιλία που έκανε resign από το court, ο οποίος έχω κάνει με αυτόν 2 tasting. Άντε τώρα. Πολύ δυνατά. Πάρα πολύ ωραία. Και είναι τρομερός άνθρωπος. Και με αυτόν μιλάμε όχι για κρασί. Το ότι μιλάω με έναν τέτοιο άνθρωπο όχι για κρασί μου είναι πολύ σημαντικό. Και τι λέτε? Για τη ζωή. Ταξιδεύει και αυτός πάρα πολύ. Και το κρασί δεν είναι ζωή? Είναι ζωή το κρασί. Αλλά κάποιες φορές πρέπει να βγάζουμε την παροπίδα πέρα από αυτά. Και να βλέπουμε και άλλα πράγματα. Σίγουρα, άμα με ρωτήσει τον Γιώργο του Ζερβογιάννη, ρωτήσει τη Σοφία Τζίκου, το Σταμάτη, τον οτιδήποτε, έχει και άλλα ενδιαφέροντα πέρα από το κρασί. Και πρέπει να έχουμε άλλα ενδιαφέροντα. Για να μην μπουκώνουμε. Το σακάκι πιστεύεις τρομάζει τον κόσμο? Το σακάκι. Δεν φοράω σακάκι. Δεν φοράω σακάκι. Θεωρώ ότι όλα χρειάζονται. Χρειάζονται οι κονκάρδες, οι καρφίτσες, χρειάζονται τα σακάκια, αλλά πάντα ανάλογα με το μέρος που είσαι. Σκέψου να πας σε ένα μπόχο μαγαζί όπως είναι ο Σκορπιός και να δεις ένα μπούφο, γιατί θα είναι μπούφος, να φοράει σακάκι και κονκάρδες. Δεν κολλάει σωστά. Με 40 βαθμούς. Με 40 βαθμούς. Κάτι έχω κάνει λάθος. Ή έχεις πολύ μεγάλη ιδέα για αυτό που κάνεις ενδεχομένως? Είναι λάθος. Ναι, είναι λάθος. Είναι λάθος. Όλα στο χώρο τους. Και απ' την άλλη, δεν μπορώ να πάω να δουλέψω σε ένα τριάστερο εστιατόριο, σε ένα τριάστερο εστιατόριο και να φοράω μπλουζάκι πιο oversize, αθλητικό παπούτσι και να νομίζω είμαι εκτός κόνσεπτ. Είμαι εκτός κόνσεπτ. Όλα έχουν τη θέση τους. Άρα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο ο τόπος. Ξεκάθαρα. Και ο τρόπος. Ξεκάθαρα. Κάτι. Και από εκεί και πέρα πρέπει να βγάζουμε και την προσωπικότητά μας πάνω σε αυτό. Είναι πολύ βασικό. 1010. Για να κλείσουμε, γιατί μπορώ να μιλάω πάρα πολλές ώρες μαζί σου. Πες μου κάτι από τα ταξίδια σου. Πες μου κάτι από τα ταξίδια σου που σου έχει μείνει σαν μάθημα και το έχεις μεταλαμπαδεύσει και στο επάγγελμά σου. Αυτό που έκανα στο Περού, ότι έκανα backpacking μέσα σε 7 μέρες, έκανα όλα αυτά που ήταν να κάνω. Πολύ consistent, μου ήταν το μάθημα ότι μπορείς να τα προλάβεις όλα, αρκεί να το βάλεις στόχο. Γιατί σκέψου ότι φύγαμε από τη Λίμα, πήγαμε στο Ικίτος, από το Ικίτος ξανακατεβήκαμε στη Λίμα, από τη Λίμα πήγαμε στο Κούσκο, από το Κούσκο ξαναπήγαμε στη Λίμα και μετά φύγαμε από τη χώρα. Μόνο backpack. Αυτό είναι κάτι που μου έχει μείνει από τα ταξίδια μου και λέω ότι εφόσον μπόρεσα εγώ να κάνω αυτό, μπορεί οποιοδήποτε να κάνει το οτιδήποτε. Μπόρεσα σε 7 μέρες και χώρεσα μία χώρα. Θα μου πεις, ρε εσύ Γιώργο, δεν την είδε σωστά. Μπορεί να μην είδα σωστά, αλλά είδα αυτά που ήθελα να δω. Και αυτό μου ήταν το πιο σημαντικό. Γιατί δεν θα είμαστε ποτέ χορτάτη. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες να έρθεις εδώ, γιατί ξέρω και το φορτωμένο πρόγραμμά σου.
Σου εύχομαι να το ευχαριστηθείς, να ευχαριστηθείς αυτή την επιτυχία όσο περισσότερο μπορείς, να ευχαριστηθείς και τις επόμενες που θα έρθουν, γιατί εύχομαι να έρθουν πολλές Ευχαριστώ πολύ. ακόμα και είμαι σίγουρη με το σκεπτικό που έχεις και με τον άνθρωπο που είσαι και με το πόσο προσπαθείς. Εύχομαι το καλύτερο, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Σταμάτη Φιλιππούση που ήταν πίσω από τη διεύθυνση εδώ πέρα της ορχήστρας, όπως πάντα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά, όποτε και αν είναι αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μας. Γεια σας και στην υγεία σας.